Ανεβαίνουμε, Χρήστο, ανεβαίνουμε. Χρήστο, Βασίλη, με το που γίνεις, ανεβαίνουμε. Έβγες, Γιάννη. Πάμε ξανά μπροστά. Μία μπροστά, Χρήστο, μπράβο. Εσύ, Γιάννη. Έλα. Εντάξει, μπράβο. Νικόλα, ανέβα, Νικόλα, ανέβα. Ανέβα μέχρι τη γραμμή, Στέργιο, καλή. Το πρόσεξε. Μπες μέσα, Βασίλη. Μπες κοντά στο τέρμα, Βασίλη. Μέσα, Βασίλη. Μία, Νικόλα, κατευθείαν. Πάμε, Γιάννη, μάζεψε. Εντάξει. Στέργιο. Έλα Γιάννη, ξανά Άγγελε, εσύ είσαι εκεί. Εσύ είσαι Άγγελε, πάλι, μέσα. Πάμε. Μπράβο, Βασιλάκη. Μπράβο. Πάμε Γιάννη. Βασίλη, στην άμυνα. Άμυνα μαζί με τον Νικόλα. Ωραία. Πάμε. Έλα Παναγιώτη. Δόμπολα, περιοχή, μπες, δόμπολα. Γιάννη. Έλα Άγγελε. Ξανά. Πάμε Χρήστο, μπροστά, μπράβο Χρυστάκο. Πάμε Παναγιώτη. Έλα Γιάννη, εσύ Γιάννη. Αυτό είναι, μπράβο Χρυστάκο. Έλα Γιάννη, μπράβο. Μανώλη. Πάμε. Μπάλα Ραφαήλ, μπάλα. Μπράβο. Μπράβο. Σούταρε. Σήκωσε. Την μπάλα. Πάμε. Μπράβο. Ξανά Κώστα μου. Πάμε Γιώργο. Πάμε. Έλα Άγγελε. Πάμε, βοήθησε και Άγγελε, βοηθά. Δώσε μία, πάμε. Μπράβο Ραφ. Πιάσε. Μπράβο Ραφ. Εσύ Άγγελε, εσύ. Ωραία. Κρατά Ραφ,